Λέγομαι Αλέξανδρος Ασλαμάζης. Είμαι ιδιοκτήτης της εταιρείας Alexport. Και σήμερα θα έχουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο, δεύτερο σε σειρά σεμινάριο που έχει να κάνει με επιχειρηματικότητα στο κλάδο φαρμακοβιομηχανίας. Οπότε, εάν κάποιος δεν έχει παρακολουθήσει το πρώτο webinar που ονομαζόταν εισαγωγή στην επιχειρηματικότητα στον κλάδο φαρμακοβιομηχανίας, έχω γράψει στο chat τη διεύθυνση του καναλιού μας στο YouTube. Μπείτε, θα δείτε αρκετά ενδιαφέροντα βίντεο. Θα δείτε επίσης και αυτό το βίντεο από το webinar που έχει γίνει το περασμένο Φλεβάρι. Θεωρώ ότι θα είναι και αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο σκοπός αυτού του webinar, όπως και του προηγούμενου, είναι να αρχίζουμε να σκεφτόμαστε ως επιχειρηματίες, όχι απλά ως τεχνίτες. Γι' αυτό σήμερα το θέμα είναι 6 εγγυημένοι τρόποι για αύξηση τζίρου στο φαρμακοβιομηχανίο. Μάλιστα, όταν προετοιμαζόμουν για το συγκεκριμένο webinar, έχω προσθέσει και ακόμα ένα, οπότε θα είναι 6+1, 6+1 τρόποι για αύξηση τζίρου. Οπότε, θεωρώ ότι θα ακούσετε κάποια πράγματα πιθανόν που έχετε ήδη ακούσει, αλλά και κάποια που νομίζω θα είναι και καινούρια. Πρέπει να τονίσουμε ότι το να είμαστε καλοί τεχνίτες, ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό για να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά. Όμως, το να είσαι καλός τεχνίτης δεν σημαίνει αυτομάτως ότι θα πετύχει και το φαρμακοβιομηχανίο σου, η επιχείρηση. Διότι είναι επιχείρηση. Μικρή, μεγάλη, είτε έχει προσωπικό και υπαλλήλος, είτε είναι ένας άνθρωπος ο οποίος χειρίζεται όλα τα θέματα, πρέπει οπωσδήποτε να σκεφτόμαστε σαν επιχειρηματίες. Και η επιχείρηση έχει σκοπό να βγάζει κέρδος. Είναι μία λέξη την οποία πρέπει να έχουμε πίσω στο μυαλό, σωστό κέρδος, υγιής, για να είναι υγιής και η επιχείρηση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα κάνω τώρα... Θα ανοίξω την παρουσίαση. Λοιπόν, ο πρώτος τρόπος να αυξήσουμε τον τζίρο μας είναι ίσως ο πιο γνωστός. Το έχουμε δει, μερικοί από εσάς μπορεί να το έχετε κάνει, αλλά παρατηρώ ότι πάρα πολλά μαγαζιά δεν ασχολούνται. Και κακώς. Διάλυσμα και αποκατάσταση φαναριών αυτοκινήτου είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος να αυξήσουμε τον τζίρο μας. Πάρα πολλά αυτοκίνητα που έρχονται στα φαρμακοβιομηχανία και ειδικά κάποια Ιαπωνέζικα, ίσως πείτε εσείς κάποια Toyota, ειδικά Honda, έχουν θέματα με τα φανάρια τους. Κιτρινίζουν, ειδικά στην ελληνική πραγματικότητα που έχουμε πάρα πολύ ακτίνες UV, έχουμε αυτό το πρόβλημα. Άρα το αυτοκίνητο το οποίο έρχεται στο μαγαζί μας και έχει θαμπά φανάρια, μπορεί να είναι υποψήφιος πελάτης για την υπηρεσία. Το αμάξι είναι ήδη στο συνεργείο μας. Σήμερα θα σας αναφέρω κάποια παραδείγματα, γιατί στάθηκα τυχερός, έχω ταξιδέψει πραγματικά σε όλο τον κόσμο, στους 5 Ηπείρους, και όποτε ταξιδεύω, είτε για δουλειά είτε για αναψυχή, προσπαθώ να επισκέπτομαι βαφεία. Ή την Αμερική, ή την Αργεντινή, ή την Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Αφρική, πάντα έχεις κάτι να δεις, κάτι να κερδίσεις. Και μου έρχεται τώρα ένα παράδειγμα ενός πελάτη του πελάτη μας σε αυτή την περίπτωση στο εξωτερικό. Πριν μερικά χρόνια, όταν επισκέφτηκα αυτόν τον πελάτη μαζί με τον αντιπρόσωπό μας στο εξωτερικό, παρατήρησα ότι στο βαφείο του
είχε ένα άτομο εξειδικευμένο, ο οποίος έκανε μόνο αυτό, γυάλιζε τα φανάρια. Και τον ρώτησα. Είναι κάτι το οποίο κάνει συχνά ή απλά έτυχε? Όχι, το έκανε συχνά. Το έκανε η υπηρεσία, έχει φτιάξει μια πολύ ωραία φύσα, είχε αρκετές φωτογραφίες πριν και μετά, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή στη οθόνη, και αυτή την υπηρεσία την προωθούσε πάρα πολύ. Και μου έφερε ένα πολύ καλό παράδειγμα. Όταν το ποσοστό αποδοχής της υπηρεσίας από τους πελάτες πλησίαζε το 100%. Σκεφτείτε ότι έρχεται ένα αυτοκίνητο. Χτυπημένο από μία πλευρά, βάφω με καπό, φτερό και προφυλακτικό. Το φανάρι το αλλάζω. Ήταν σπασμένο. Και έχουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο από τη μία πλευρά έχει καινούριο φανάρι και από την άλλη ένα κιτρινισμένο. Ουσιαστικά, όπως μου είπε ο άνθρωπος, το αυτοκίνητο φωνάζει. Έχω τρακάρει. Με έχουν τρακάρει. Άρα, εάν εμείς προσεγγίσουμε το πελάτη, θα του πούμε, κοίταξε να δεις. Εδώ το αλλάξα. Εδώ βλέπεις πώς είναι η κατάσταση. Μήπως καλό να τον φτιάξουμε. Και σε αυτή την περίπτωση, πάνω από 90%, δηλαδή 9 στους 10 πελάτες, είπατε ναι. Ξέρω ότι, και μου το είχαν αναφέρει, στην Ελλάδα πλέον το κάνουν πάρα πολύ, με πολύ φτηνά κοστολόγια, βλέπεις κάποια βενζινάδικα να γυαλίζουν, κάποιοι, ας πούμε, τη τέλεια της κακιάς ώρας, όλοι θέλουν να πουλήσουν αυτή την υπηρεσία. Δεν είστε όλοι. Είστε επαγγελματίες. Μπορείτε κάτι το οποίο δεν κάνουν οι περισσότεροι, να κάνετε όχι μόνο την επαναφορά και ξεθάμπωμα, αλλά και την προστασία. Με εφαρμογή ενός καλού βερνικιού, ενός βερνικιού ultra HS που έχουν τα περισσότερα φίλτρα UV, από ακτίνες UV. Άρα κάνετε πολύ περισσότερο. Όχι απλά επαναφορά, αλλά και προστασία. Είναι μια υπηρεσία η οποία απλά πρέπει να έχετε στο μυαλό σας. Ξαναλέω, μια φύσα, μια προβολή κάπου σε ένα εμφανές σημείο στο μαγαζί σας και να την προτείνετε. Ας μην ξεχάσουμε ότι πρέπει να είμαστε και πολιτές. Δεν είμαστε απλά τεχνίτες. Από τη στιγμή που έχω επιχείρηση, πρέπει να κάνω τα πάντα να προωθήσω επιχείρηση και το προϊόν. Εδώ σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για την υπηρεσία που παρέχω. Το καλό με το γυάλισμα φαναριών είναι ότι δεν χρειάζεται σχεδόν καθόλου κάποιο εξειδικευμένο εξοπλισμό για αυτή την υπηρεσία. Και μάλιστα σήμερα θα μιλάμε και το τι χρειαζόμαστε να κάνουμε αυτά που προτείνω. Στην περίπτωση για το γυάλισμα φαναριών δεν χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε έναν αλυφάδωρο. Αλυφάδωρος μπορεί να είναι όπως είναι αυτός με μπαταρίες που κολλεύει το αυτοκίνητο, μπορεί να είναι κάπου στην αυλή, κάπου εκτός του χώρου, για να μην εμποδίσει τη διέλευση άλλων αυτοκινήτων. Μπορεί να είναι ένας απλός αλυφαδόρος με καλώδιο. Επίσης, καλό να έχουμε μία μικρή βάση αλυφαδόρου. Εάν έχουμε ένα κανονικό περιστροφικό αλυφαδόρο, έτσι, μία μικρή βάση 70 με 1 χιλιοστό. Αλλά ακόμα έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε με ένα απλό, με ένα απλό drill. Δηλαδή, όλοι έχουμε στο μαγαζί μας, στο σπίτι μας, μία βασούλα 75 χιλιοστό, στην οποία μπορούμε να βάλουμε και γυαλόχαρτα 75 χιλιοστό, αλλά και σφουγγαράκι. Τα γυαλόχαρτα, εάν σε περίπτωση έχουμε πάρα πολύ ταλαιπωρημένο φανάρι, μπορούμε να ξεκινήσουμε με το 600 και μετά ακολουθεί 1.000, 2.000, 3.000 και αν θέλετε και 4.000 και μία αλυφή, όπως για παράδειγμα η αλυφή 10-10.
τη setup. Οπότε πραγματικά δεν χρειάζεται κάτι εξειδικευμένο. Ένα δράπανο έχουμε όλοι, μία βάση για λόχαρτο και ελιφή γυαλίσματος. Αυτό που προτείνουμε είναι για να μπορέσουμε να πουλήσουμε την υπηρεσία με καλύτερο κέρδος, είναι και η εφαρμογή ενός φερνικιού. Ξαναλέω, είναι κάτι το οποίο δύσκολο θα κάνει κάποιος ένα βενζινάδικο, στο πούμε, που χρησμένοι από τους βαφείς βλέπουν ως ανταγωνιστή. Δεν πρέπει. Δεν είστε βενζινάδικο, είστε επαγγελματίες και μπορείτε να κάνετε τη δουλειά πολύ καλύτερα. Απλά αρκεί να το πουλήσετε. Η πώληση δεν είναι κακή λέξη. Ζούμε από την πώληση, από τα κέρδη που βγάζουμε από τις υπηρεσίες μας. Πάμε στο δεύτερο. Εφαρμογή προστασίας βερνικιού. Εδώ θα φέρω ένα παράδειγμα, επίσης, από ένα ταξίδι που είχα κάνει πριν μερικά χρόνια στην Αμερική, συγκεκριμένα στην Καλιφόρνια. Ήμουνα σε ένα πολύ μεγάλο βαφείο, ανεξάρτητο, δεν ήταν αντιπροσωπεία, κοντά στο Λος Άντζελες. Ο ιδιοκτήτης, το θυμάμαι πολύ καλά, ήταν Πολωνός, πολωνικής καταγωγής. Είχε αρκετό προσωπικό, πάρα πολλοί από αυτούς σε αυτή την περιοχή της Αμερικής είναι Ισπανόπονοι, από το Μεξικό. Και επίσης παρατήρησα ότι είχε ένα χώρο, ουσιαστικά μέσα στο βαφείο, όπου περνούσαν προστασία στο αυτοκίνητο, κερί. Και τον ρώτησα, πρώτον, ασχολήθηκε και με detailing, ασχολήθηκε με αυτό το κομμάτι επαγγελματικά, και μου είπε, πλέον ναι. Τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Και είχε ένα πολύ ωραίο τρόπο να προσεγγίσει το πελάτη για να προωθήσει αυτή την υπηρεσία. Προστασία και χρώματος. Όταν το αυτοκίνητο ήταν έτοιμο να παραδώσει στον πελάτη, το έκανε την εξής κουβέντα. Αυτή τη στιγμή το αυτοκίνητο είναι βαμμένο, ωραίο, γυαλισμένο, γυαλιστερό, αλλά κάποια στιγμή θα ήταν καλό να περάσει και μία προστασία. Αυτό μπορεί να είναι ένα απλό κερί, μπορεί να είναι συνθετικό, σφραγιστικό υλικό, μπορεί να είναι κάποιο υλικό νανοπροστασίας, ακόμα και κεραμικό, αν κάποιος επιθυμεί να ασχοληθεί με αυτό. Αλλά βέβαια, δεν πρέπει να το κάνουμε τώρα, γιατί το αυτοκίνητο ακόμα, οι διαλύτες βγαίνουν από το βερνίκι, αναπνέει ακόμα το χρώμα και το βερνίκι, άρα δεν είναι σωστό να το σφραγίσουμε τώρα. Και η πρόταση ήταν η εξής. Ελάτε μετά από ένα μήνα, θα δούμε, είναι όλα καλά, δεν μας έχει ξεφύγει κάποιο μπιμπίκι, αν είναι το επίπεδο γυαλάδα σωστό, θα το εξετάσουμε χωρίς κανένα κόστο. Και αν επιθυμείτε, θα κάνουμε τότε που μας επιτρέπει πλέον ο χρόνος να κάνουμε μία προστασία με μία προνομιακή τιμή. Προστασία επίσης μπορεί να είναι διάφορες κατηγορίες, μπορεί να είναι με ένα συνθετικό υλικό, γιατί αυτά κρατάνε περισσότερο σε σχέση με καρναούμπα βάξ και κάποια κυριά φυσικής προέλευσης. Και μου είπε τότε, αν θυμάμαι καλά, ότι έχει στους 10 διχοντά. Δεν είχαν και κάποια υποχρέωση, αν έρθουμε, να εφαρμοστεί αυτή η υπηρεσία. Αλλά περισσότεροι το θέλουν. Δείχνεις και ότι νοιάζεσαι για τον πελάτη, νοιάζεσαι για το αυτοκίνητο. Του δείχνεις ότι εκτός από την ότι το πήρες τα λεφτά, τελειώσαμε, έλα μετά από ένα μήνα να δω. Όλα είναι καλά. Δεν είναι, μήπως μας ξεφύγει κάτι. Αυτός ο πελάτης, εκτός από ότι μπορεί να πληρώσει μια επιπλέον υπηρεσία και να μας φέρει επιπλέον χρήματα στην επιχείρηση, γίνεται και πρεσβευτής του βαφείου. Ξέρεις,
ο Τάντε μου είπε να έρθω μετά από ένα μήνα να το δω κιόλας, αν είναι όλα καλά. Εξοπλισμός. Δεν χρειάζεται σχεδόν τίποτα. Έτσι, μάλλον τίποτα από εξοπλισμό. Αυτό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, παραδείγματος χάρη, αλήθεια 4.004 δισέκαλο, με ένα σφουγγαράκι εφαρμογής ή με ένα μαλακό μαύρο σφουγγάρι σε έναν είτε περιστροφικό είτε κέντρο λιφαδόρ και ένα μπανάκι με πρωινό. Αυτό. Εάν χρησιμοποιούμε το σφουγγαράκι για το άπλωμα του θηλιού με αλυφαδόρο και μετά γρήγορο σκούπισμα με πανάκι μικροϊνό, αυτή η υπηρεσία δεν θα μας πάρει πάνω από μισή ώρα, τρία τέταρτα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε, εκτός από ότι θα πουλήσουμε μια παραπάνω υπηρεσία, έτσι, που είναι και αυτό σημαντικό, δείχνουμε ότι μοιάζομαστε για τον πελάτη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διότι ας μην ξεχνάμε ότι η διαφήμιση από στόμα σε στόμα είναι η καλύτερη διαφήμιση που υπάρχει. Και ο ευχαριστημένος πελάτης είναι αυτός που ουσιαστικά σας προωθεί χωρίς να το πληρώνετε. Δεν είναι ούτε πληρωμένη διαφήμιση στο Facebook, στο Google, σε κάποια social media. Είναι η καλύτερη διαφήμιση. Ωραία. Πάμε στην επόμενη υπηρεσία. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και δυστυχώς δεν έχω δει, τουλάχιστον εγώ στην Ελλάδα, κάποιος να το κάνει. Και μιλάμε για την προετοιμασία αυτοκινήτου για πώληση. Τα στατιστικά λένε ότι το 30% της απόφασης όταν παίρνουμε ένα αυτοκίνητο και μεταχειρισμένο ειδικά, είναι η κατάσταση του βερνικού, του χρώματος, η εξωτερική εμφάνιση του οχήματος. Και να σας πω ότι σε περίπτωση αν είναι και μία γυναίκα, πιστεύω ότι αυτό μπορεί να πάει και πολύ παραπάνω. Οπότε, εάν πελάτης θέλει να πουλήσει το αυτοκίνητό του, είναι πολύ σημαντικό να συμμαζέψει το για να έχει, να φύγουν κάποιες γραζονιές, κάποια χτυπηματάκια από πετραδάκια κτλ. Διότι όλα αυτά επηρεάζουν. Μπορούμε πραγματικά να αυξήσουμε το κόστος, μάλλον τη τιμή του αυτοκινήτου με απλά ένα γρήγορο σημάζεμα, γυάλισμα, περιποίηση, κάπου αν χρειαστεί ένα τατσά με χρώμα. Αυτή η υπηρεσία στο εξωτερικό πουλάει πάρα πολύ. Υπάρχουν ευαφία που έχω δει σε αρκετές χώρες που 30% του τζίροτος προέρχεται από εκεί. Για να πουλήσουμε αυτή την υπηρεσία, βέβαια, χρειάζεται διαφήμιση. Πρέπει να σας μάθω. Γιατί πολλές φορές ο άνθρωπος που σκέφτεται να πουλήσει το αυτοκίνητό του δεν γνωρίζει τι πρέπει να κάνει. Το κάνει ένα πλήσιμο, βγάζει μερικές φωτογραφίες, το ανεβάζει στο CarGR ή σε οποιοδήποτε άλλο site και όταν έρχεται ο υποψήφιος αγοραστής και βλέπει τυπηματάκια, τα τζουνιές, ακόμα και το αυτοκίνητο να είναι μηχανικά σε μια τέλεια κατάσταση, μειώνει αυτό την αξία του. Οπότε, αν εμείς το εξηγήσουμε σε έναν υποψήφιο πελάτη μας για αυτή την υπηρεσία, πάρα πολύ το θέλουν. Και εδώ θα σας πω ότι υπάρχουν, πρέπει να βγάλετε κάποια πακέτα. Δεν μπορεί να είναι σου προετοιμάζω αυτοκίνητο και είναι μια συγκεκριμένη τιμή. Διότι όλα τα αυτοκίνητα είναι διαφορετικά. Ένα αυτοκίνητο μπορεί να χρειαστεί ολική επαναβαθή και ένα άλλο λίγο γυάλισμα και touch-up σε κάποιες μικρές γραζονιές. Ή καθαρισμό του προφυλακτήρα. Ξέρετε, ο προφυλακτήρας πολλές φορές όταν παρκάρει, ξεπαρκάρει,
αφήνουν κάποια σημαδάκια τα οποία είναι άσχημα, μεν, αλλά φεύγουν πολύ εύκολα ακόμα και με μια αληφή. Πάρα πολλά αυτοκίνητα έχουν σημάδια από πετραδάκια. Σε ένα βαφείο, εσείς μπορείτε, χωρίς να γίνει κανονική βαφή, να παραγγείλετε το χρώμα ή αν έχετε μηχανή ανάμειξης στο χώρο σας, να το φτιάξετε 50 με 100 γραμμάρια και να γίνει τοπική επιδιόρθωση. Με ένα μπουκαλάκι τατσάπ, με ένα πινελάκι μικρό. Οπότε, καλό να έχετε κάποια πακέτα, ένα βασικό πακέτο με γρήγορο γυάλισμα, επαναφορά, και όταν λέω γρήγορο, γιατί μπορεί και αυτό να έχει γυάλισμα ενός στάδιο, δύο στάδιο, τριών, με προστασία, εάν απλά θέλει ο πελάτης να το φρεσκάρει λιγάκι, το πιο εύκολο παίρνετε ένα έκεντρο λιφαδόρο που είναι και πιο γρήγορος όσον αφορά τη δουλειά και είναι πιο ασφαλές, με μία αληφή γυαλίσματος, παραδείγματος χάρη 20-10 δισέπτωνο ή την 1003, που δουλεύουν πάρα πολύ καλά αφαιρώντας τις επιφανειακές ραζονίες από βούρτσες κτλ. Και ζωντανεύει το χρώμα. Ζωντανεύει το χρώμα, αμέσως η αξία του αυτοκινήτου στα μάτια ενός υποψήφιου αγοραστή ανεβαίνει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ξαναλέω, 30% μέσα στο μυαλό μας, γιατί έχουν γίνει πολλές έρευνες, ακόμα και για το τι χρώμα έχει το αυτοκίνητο, γιατί υπάρχει ολόκληρη επιστήμη την οποία χρηματοδοτεί η βιομηχανία, αυτοκίνητο-βιομηχανία, για να καταλάβει ποια είναι τα κίνητρα, ποια είναι τα σημεία που σπρώχνουν προς την αγορά ένα πελάτη. Και η εμφάνιση αυτοκινήτου είναι πάρα πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ψηλά. Οπότε ένα αυτοκίνητο, το οποίο ξαναλέω, είναι σε άριστη κατάσταση μηχανικά, μπορεί να χάσει πάρα πολύ από την αξία του, εάν έχει δεξιά αριστερά ματάκια, ραζονίες κτλ. Εσείς μπορείτε να πουλήσετε αυτή την υπηρεσία. Ξαναλέω, δεν εμπλέκεται ούτε ασφαλιστική. Η τιμή που μπορείτε να χρεώσετε εξαρτάται, ξαναλέω, από το αυτοκίνητο, βεβαίως, γιατί ένα αυτοκίνητο πολύ παλιό δεν μπορούμε να πουλήσουμε μια υπηρεσία πάρα πολύ ακριβή, αλλά μπορεί να είναι και ένα καινούριο αυτοκίνητο, ενώ σε 2 χρονών και θέλει ο πελάτης να το πουλήσει. Εάν αυτό το καινούριο αυτοκίνητο και ακριβό αυτοκίνητο έχει ατέλειες στο βερνίκι του, στο χρώμα του, έχει βαθρωματάκια ή έχει χτυπήματα από πετραδάκια, εκεί η αξία της υπηρεσίας ανεβαίνει. Οπότε σκεφτείτε πώς μπορείτε να το προωθήσετε. Φτιάξτε κάποια πακέτα και αυτό. Φτιάξτε μια αφίσα. Κάντε διαφήμιση στο Facebook. Απλά ανάρτηση στο Facebook. Είναι πάρα πολύ καλή υπηρεσία. Προετοιμασία αυτοκινήτου για πώληση. Εάν θα το τρέξετε, ειδικά στην αρχή, μετά αυτές οι δουλειές θα έχουν μόνο συνέχεια αυτοκίνητα πουλούν. Για χύψη λόγους, ο άνθρωπος θέλει να πάρει άλλο αυτοκίνητο ή χρειάζεται λεφτά, θέλει να ανεβάσει την αξία του και εσείς είστε αυτοί που θα το βοηθήσετε να το κάνει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στην τέταρτη υπηρεσία. Αντικατάσταση παρμπρίζ. Έχω παρατηρήσει ότι στην Ελλάδα αρκετά βαφεία και φανοπλία αποφεύγουν αυτή την υπηρεσία ή δεν ασχολούνται. Πλέον νομίζω 90% των παρμπρίζ αλλάζονται μέσω εξειδικευμένων εταιριών τύπου Car Glass, Glass Drive. Παλιότερα, από ό,τι γνωρίζω, οι επαγγελματίες στο φανογραφείο κάνανε πολύ περισσότερα σε αυτό το κομμάτι. Θεωρώ ότι είναι κρίμα εάν ένα αυτοκίνητο χρειάζεται αλλαγή παρμπρίζ
να πάει κάπου αλλού και να γίνει αυτή η αντικατάσταση ή να έρθει κάποιος στο χώρο σας και να κάνει κάτι το οποίο στην πραγματικότητα δεν απαιτεί και κάποιες ιδιαίτερες γνώσεις, ούτε εξοπλισμό. Όταν με ρωτάνε για εξοπλισμό, εγώ το μόνο που προτείνω πάντα, διότι είναι πολύ σημαντικό το κορδόνι παρμιζόπουλος που παρμόζω να είναι σωστή ομοιόμορφη, είναι να πάρετε ένα τέτοιο πιστόλι αέρος, το οποίο είναι εύκολο, και τίποτα άλλο. Μία πολύ καλή παρμιζόπουλα, όπως παραδείγματος χάρη αυτή της Έταλον 9000, και το Ασταράκι. Παρεμπιπτόντως, η παρμιζόπουλα 9000 της Έταλον χρειάζεται μόνο μία ώρα η μένα με δύο ρόσεχους, αυτοκίνητο μπορεί να φύγει με ασφάλεια. Βεβαίως υπάρχουν αρκετά υλικά στην αγορά, αλλά αντικατάσταση παρμπρίζ είναι μία υπηρεσία που μπορείτε να κάνετε. Αυτό που βλέπω στην ελληνική αγορά, ότι περισσότερο ασχολούνται με αυτό το κομμάτι βαθία στην επαρχία, διότι πιστεύω ότι επιχειρηματίες στην επαρχία, λόγω που η δουλειά είναι περιορισμένη, η αγορά είναι πιο μικρή, προσπαθούν και σκέφτονται λίγο πιο έξυπνα και προσπαθούν να κάνουν στο υποσυνείδητο αυτό που συζητάμε, είναι να προσθέσουν, να μπορέσουν να πουλήσουν παραπάνω υπηρεσίες σε έναν πελάτη που έρχεται στο μαγαζί. Και ξαναλέω, η κατάσταση παρμπρίζ είναι μία υπηρεσία που μπορεί να κάνει οποιοδήποτε φανοποιός ή φανογραφέας, αρκεί να ασχοληθεί. Σκεφτείτε το. Είναι κάτι το οποίο κάνανε παλιά αρκετά βαφεία, τώρα για κάποιο λόγο όλοι τους στη δουλειά πήραν αυτά τα εξειδικευμένα μαγαζιά. Ναι, σίγουρα έχουν. Όταν ένα αυτοκίνητο έχει απλά αντικατάσταση παρμπρίζ, μάλλον θα πάει σε ένα μαγαζί του τύπου Carglass. Αλλά όταν ένα αυτοκίνητο έχει τρακάρισμα που χρειάζεται επισκευή και λαμαρίνο δουλειά και βαφή, γιατί να μην είστε εσείς που θα πουλήσετε αυτή την υπηρεσία και θα πάρετε εσείς αυτά τα χρήματα και όχι κάποια άλλη εταιρεία. Πάμε στο επόμενο. Εδώ είναι το αγαπημένο μου, γιατί βαφή πέρα από το αυτοκίνητο. Σκεφτόμαστε πάντα ότι εμείς είμαστε βαφείς για αυτοκίνητο, για οχήματα. Μερικοί σκέφτονται λίγο παραπέρα και προωθούν και κάνουν μάλιστα με μεγάλη επιτυχία επαφή και μοτοσυκλετών, σκούτερ κτλ. Είτε έτσι είτε αλλιώς πρόκειται για επαφή ενός οχήματος. Όμως, πρέπει να έχουμε βαθιά ριζωμένο στο μυαλό μας ότι καταρχήν οι γνώσεις και η τεχνική κατάρτιση ενός βαφέα αυτοκινήτου είναι υψηλότερη από έναν άλλον βαφέα ο οποίος ασχολείται με γενικές βαφές, βαφές σε βιομηχανία ή σε ενεργοστάσιο που απλά έχει κάποιο αντικείμενο για βαφή. Η μόνη κατηγορία επαγγελματιών που μπορεί να συγκριθούν με φανοβαφείς είναι η βαφή σε μεγάλα σκάφια ψυχή, σε μέγα γιότ, που ναι, αυτοί πραγματικά έχουν επίσης πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, επειδή απαιτήσει είναι πάρα πολύ μεγάλες. Σε ένα μέγα γιότ, επίπεδα γυαλάδας, προστασία, εγγύηση, όλα αυτά κάνουν τους βαφείς σκαφών, μεγάλων σκαφών, να εξελίσσονται. Αλλά σε γενικές γραμμές ένας βαφέας
επειδή ακριβώς υπάρχουν αυτοκίνητο και όλες οι επιφάνειες είναι γυαλιστερές και ξέρετε, η γυαλιστερή επιφάνεια δεν κρύβει ατέλειες, τις αναδεικνύει. Αυτό σημαίνει ότι ένας βαφέας που μπορεί να κάνει καλή δουλειά σε ένα γιοταχή μπορεί να βάψει πολύ εύκολα και πολλά άλλα αντικείμενα. Αλλά τι είναι αυτά τα αντικείμενα? Τώρα θα σας βάλω μία άλλη παρουσίαση που έχουμε φτιάξει σε συνεργασία με την εταιρεία Leclerc, που είμαστε αντιπρόσωποι στην Ελλάδα. Και η εταιρεία Leclerc έχει εξειδικευμένα χρώματα κυριολεκτικά για τα πάντα. Λοιπόν. Και μαζέψαμε κάποια παραδείγματα από βαφές διαφόρων αντικειμένων που έχουν γίνει από βαφές αυτοκινήτου. Από τους ανθρώπους, όπως εσείς, οι πελάτες σας, ανοίξανε λίγο τους οριζοντές τους και σκεφτήκανε. Εγώ μπορεί να κάνω βαφή αυτοκινήτου, αλλά μπορώ να κάνω βαφή και άλλο αντικειμένο. Θα σας δείξω απλά κάποιες φωτογραφίες. Εδώ είναι πολύ μεγάλο πασχαλιάτικο αυγό που έχει γίνει βαφή κάπου στη Γερμανία, αν θυμάμαι καλά. Διάφορα χρώματα, ειδικά εφέ. Έτσι. Αυτό, για παράδειγμα, ένα χρώμα φωσφοριζέ, πάλι της εταιρείας Leclerc, για τη γουρούνα. Καταλαβαίνω καλά από τη φωτογραφία. Διάφορα αντικείμενα διαφήμισης. Γνωρίζω ορισμένους βαφείς αυτοκινήτου που συνεργάζονται πολύ καλά με designer. Ξέρετε, όταν ένας designer αναλαμβάνει ένα κατάστημα, μια καφετέρια, ένα εστιατόριο, πολλές φορές οι ιδέες του, χρωματικές επιλογές απαιτούν βαφή και βαφή υψηλού επίπεδου, όχι κάποια απλή βαφή με πινέλο. Οπότε, διαφημιστικά, ταμπέλες. Γνωρίζω επίσης κάποια βαφεία που συνεργάζονται με τους επιγραφοποιούς που δεν έχουν βαφεία μόνοι τους για να κάνουν βαφή. Το ταμπελό, είτε είναι τριδιάστατα, γράμματα, είτε είναι πυλώνες, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, χρειάζονται βαφή. Εδώ θα κάνω μία παρένθεση. Αν κάποιος από εσάς έχει ζήτηση για κάποιο χρώμα εξειδικευμένο, η χρώμα ή επιφάνεια που δεν έχετε συζητήσει να γράφετε, είτε είναι PVC, plexiglass, πλαστικό, αλουμίνιο, γαλβανιζέ, οποιαδήποτε επιφάνεια, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, διότι στην εταιρεία Leclerc υπάρχει ένα σύστημα λέξης, το οποίο είναι μοναδικό σύστημα με πάνω από 200 ποιότητες, binders χρωμάτων, κυριολεκτικά για κάθε επιφάνεια και σε οποιαδήποτε απόχρωση. Λοιπόν, βεβαίως, εδώ αναφέρουμε και αγροτικά μηχανήματα. Γνωρίζω ότι στην επαρχία υπάρχουν βαφεία τα οποία το κάνουν. Αυτό βέβαια έχει να κάνει με την τοποθεσία. Σίγουρα στο κέντρο της Αθήνας, στη Θεσσαλονίκη, σε ένα βαφείο δύσκολα θα έχει έναν πελάτη αγρότη, αλλά υπάρχει και αυτό. Επίσης, παιχνίδια από Λούνα Πάρκ και διάφορα τέτοια. Όργανα μουσικής. Είτε είναι όργανο μουσικής, όπως εδώ, καλή ώρα είναι drums, είτε είναι κάποιο μπουζούκι, κιθάρα που χρειάζεται βερνίκωμα. Όλα αυτά είναι υποψήφιοι πελάτες. Χειρούλια. Διάφορες ειδικές κατασκευές, ζάντες,
μοτοσυκλέτες και γενικά σκούτερ. Είναι επίσης μια αγορά που γνωρίζω ορισμένα βαφεία που έχουν εξειδικευτεί. Ακόμα γνωρίζω και ένα βαφείο το οποίο έχει εξειδικευτεί στις βαφές ποδηλάτων. Εδώ ξεφεύγουμε από την ασφαλιστική εταιρεία, από την πίεση κόστου της ασφαλιστικής εταιρείας. Γιατί καταλαβαίνετε ότι γενικά στη δουλειά μας, δυστυχώς, έχουμε συγκρουόμενα συμφέροντα. Από τη μία, ένα βαφείο θέλει να κάνει την καλύτερη δυνατή δουλειά, τα καλύτερα δυνατά υλικά, αλλά αυτό έχει και ένα αλφα κόστος και σίγουρα πρέπει να καλύψει και τα συνεχώς αυξανόμενα κόστη που έχουμε. Από την άλλη, αυτός που πληρώνει τις περισσότερες περιπτώσεις είναι ασφαλιστική εταιρεία που είναι μία επιχείρηση για αυτή και αυτή προσπαθεί να πληρώσει το λιγότερο δυνατό. Οπότε υπάρχουν πάντα αυτά τα συμφέροντα τα οποία συγκρούονται κάθε μέρα. Όταν εμείς ξεφεύγουμε από αυτή τη σχέση με την ασφαλιστική, τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Εδώ βενζινάδικα, ειδικά ρέκλες, αγροτικά, όπως αναφέραμε τα τρακτέρ, υπάρχουν και αγροτικά. Γνωρίζω στην επαρχία κάποια βαφεία που συνεργάζονται με κατασκευαστές αγροτικών μηχανημάτων. Καρότσι. Μπουκάλια. Ακόμα και μπουκάλια, ακόμα και γυαλί μπορεί να βαφτεί. Εσωτερικά αυτοκινήτου. Παραδείγματος χάρη στην γάμα της Leclerc υπάρχουν χρώματα ζωφτά, χρώματα τα οποία είναι για εσωτερικό, που έχουν εκτός από την απόχρωση έχουν και ορισμένη αφή, είτε είναι softas, είτε είναι σαγρεδάκι, μεταλλικό. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Ό,τι βλέπουμε γύρω μας βάφει. Σχεδόν όλα. Και ο βαφές αυτοκινήτου έχει τις καλύτερες γνώσεις για να βάψει και έχει τη μεγαλύτερη πιθανότητα να γίνεται η δουλειά καλά από έναν οποιονδήποτε άλλο βαφέα. Βαφές κάρβο. Επίσης, γνωρίζουμε ορισμένους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό. Επίσης, αν χρειαστείτε τεχνική υποστήριξη και υλικά, στην εταιρεία μας μπορείτε να τα βρείτε. Επιγραφές πάλι. Μοντελισμό. Αν έχετε παρατηρήσει ότι πλέον οι διακόπτες και οι βρίζες στα σπίτια από παλιά που ήταν μόνο σκέτα άσπρο πλαστικό, λευκό ή το πολύ μαύρο, τώρα στη μόδα υπάρχουν πολύ περισσότερα χρώματα. Είχα γνωρίσει ένα βαφείο το οποίο ήταν κοντά στα σύνορα με τη Βουλγαρία και έκανε βαφές για διακόπτες για μια βουλγάρικη εταιρεία γιατί θέλανε καλή ποιότητα, καλή βαφή που συνεργαζόταν προφανώς αυτή η εταιρεία με κάποιον designer και βάφανε πάντα διαφορετικά χρώματα τους διακόπτες και τις μπρίζες. Και αυτό γίνεται. Και αυτό βάφανε. Τα αντικείμενα μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικά. Παιχνίδια, λάμπες, φωτιστικά. Επίσης, υπάρχουν εταιρείες φωτιστικών που όταν έρχεται ο πελάτης και χρειάζεται ένα εξειδικευμένο χρώμα, το οποίο να ταιριάζει με το design και τα χρώματα του σπιτιού του ή του χώρου, της καφετέριας. Επίσης, αυτό μπορείτε να κάνετε εσείς. Κουμπιά, γυαλί, διάφορα μηχανήματα, αντλίες. Εδώ βλέπουμε πάλι διάφορες κατασκευές φορτηγών και συγκεκριμένα είναι ένα πυροσβεστικό.
υπάρχουν επαφές που μπορεί να γίνουν με σαν χρέο. Έχει κάποιος πολύ μεγάλη επιφάνεια, στην οποία είναι δύσκολο να γίνεται μια πολύ καλή προεργασία με στοκάρισμα και με αστάρωμα. Υπάρχουν χρώματα, direct to metal, που δεν επαιτούν αστάρι και είναι σαγρέα. Το σαγρεδάκι κρύβει όλες τις ατέλειες. Και αυτό, αν το έχετε πίσω στο μυαλό σας, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Αύριο μεθαύριο μπορεί να έρθει κάποιος πελάτης να ζητήσει να βάψει κάτι με άλλο χρώμα, για άλλη επιφάνεια που δεν είστε συνηθισμένοι. Υπάρχουν λύσεις. Κράνη. Όπως βλέπετε, τα αντικείμενα μπορούν να είναι εντελώς διαφορετικά. Όμως βάφουν. Μηχανήματα, ξανά. Όπως έχω προαναφέρει, παιδικές χαρές. Λούνα Πάρκ. Ξανά, μοντελισμός. Οχήματα μεγάλα. Έπιπλα εξωτερικού χώρου. Σιδηροκατασκευές. Με διάφορες τεχνοτροπίες. Ξανά, διάφορα αντικείμενα. Είτε είναι πλαστικό, είτε είναι PVC, είτε είναι plexiglass. Είναι ατελείωτες οι δυνατότητες το τι μπορεί να κάνει ένα σύγχρονο φανογραφείο. Διότι έχει τη γνώση, έχει τη τέχνη και κάνει την πιο απαιτητική δουλειά. Γιατί η βαφή αυτοκινήτου είναι η πιο απαιτητική σε σχέση με κάτι άλλο. Από μίμηση χρωμίου. Ξανά, καρέκλες εξωτερικού χώρου. Όταν κάποια καφετέρια θέλει να αλλάξει χρώμα επειδή αλλάζει το design, εσείς μπορείτε να το κάνετε. Ξανά για διάφορα αντικείμενα, ποδήλατα. Έχω γνωρίσει, νομίζω, στην Αθήνα υπάρχει ένα εξειδικευμένο βαφείο που κάνει πλέον μόνο τα ποδήλατα. Ξέρετε, τα ποδήλατα μπήκανε πάρα πολύ δυνατά στη ζωή μας και πάρα πολλοί κόσμοι θέλουν να αλλάξει το χρώμα, να κάνει κάτι ιδιαίτερο. Είστε πλέον κατάλληλος άνθρωπος να το κάνετε. Μπορείτε να το κάνετε και δεν είναι κάτι δύσκολο. Φωτιστικά ξανά, διάφορα αντικείμενα. Ηχεία, έπιπλα εξωτερικού χώρου, ξανά από ποδήλατα. Εδώ, παραδείγματος χάρη, είναι μια δουλειά που έχει γίνει στη Γερμανία για ένα μάτς, αν δεν κάνω λάθος, του κυπέλου της Γερμανίας, από έναν πελάτη της Leclerc στην Γερμανία, που είναι φανογραφείο. Ξανά χειρουργία. Όργανα. Οπότε, ας προσπαθήσουμε να μην σκεφτόμαστε μόνο το αυτοκίνητο. Και να ανοίξουμε λίγο τις ορίζοντες. Να δούμε πού μπορούμε εμείς να πουλήσουμε την υπηρεσία μας. Είτε είναι άλλο όχι, τύπου μοτοσυκλέτα, σκούτερ, ποδήλατο. Είτε είναι βάρκα ή μικρό σκάφος. Είτε είναι κάποια άλλα αντικείμενα. Μπορείτε να το κάνετε καλύτερα από κάθε άλλο επαγγελματία έξω στην αγορά. Πάμε στο επόμενο. Αντισκουριακή προστασία. Οι παλιοί βαφείς γνωρίζουν. Ένα λεπτάκι. Οι παλιοί βαφείς γνωρίζουν ότι
Παλιά κάναμε, επειδή και τα αυτοκίνητα είχαν λιγότερη προστασία από τα εργοστάσια, από τη σκουριά, από διάβρωση, και το πισάρισμα πίσα γινόταν συχνά. Ναι, με πάρα πολλά από τα σύγχρονα αυτοκίνητα έχουν καλύτερη προστασία, ειδικά από κάτω. Αυτό δεν σημαίνει ότι ένα αυτοκίνητο δεν χρειάζεται έλεγχο και ενδεχομένως ένα συμπληρωματικό πισάρισμα προστασία, είτε με υλικό όπως παραδείγματος χάρη αυτή η πίσα της Etalon Underbody Coating σε διάφορα χρώματα, είτε με ένα cavity wax κυρί σε υγρή μορφή, μη διάφανο, για θόλους, είτε όπως βλέπετε στην πάνω φωτογραφία, ειδικά σε αγροτικά, σε οχήματα 4x4 που βγαίνουν εκδρομές και τα λοιπά, όλα αυτά τα οχήματα χρειάζονται περισσότερη προστασία και πιστεύω ότι και αυτό, εάν εμείς έχουμε ένα αυτοκίνητο, μία διέλευση και δεν είναι κακό, να κοιτάξουμε από κάτω, είναι ok. Εάν παρατηρούμε ότι έχει σκουριά, πρέπει να το επισημάνουμε στον πελάτη και να το ρωτήσουμε αν θέλει να κάνουμε κάποια επιπλέον προστασία. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι θα πούνε ναι. Σίγουρα είναι λιγότερα τα αυτοκίνητα που χρειάζονται εφαρμογή πίσας τώρα, αλλά υπάρχουν. Είναι κάτι το οποίο δεν το σκεφτόμαστε. Υπάρχει αυτή η αγορά, μικρή, μεγάλη υπάρχει, αλλά δεν το εφαρμόζουμε, δεν το κάνουμε. Τι χρειάζεται? Μία πίσα, είτε ένα υλικό όπως είναι Etalon Alligator, που εκτός από την αντισκουριακή προστασία έχει και προστασία από γδασίματα, από μηχανικές καταπονήσεις και από τη σκουριά, εφαρμόζονται και με ένα πιστόλι πίσας, αλλά ακόμα καλύτερα με ένα πιστόλι όπως έχουμε εδώ, με αναλώσιμες μύτες για πίσα, το οποίο μας διευκολύνει στο πλήσιμο, γιατί το πλήσιμο πιστολιού μετά το πισάρισμα ή την εφαρμογή alligator ή τέτοιου παρόμοιου υλικού είναι λίγο δύσκολο. Παίρνουμε ένα τέτοιο σετάκι, τις μύτες πλαστικές τις πετάμε, δεν χρειάζεται ούτε πλήσιμο ούτε πολυδιαλυτικό και τελειώνει. Τελευταία χρόνια έχουν εμφανιστεί αρκετά υλικά όπως είναι το αλιγκίτορ. Το αλιγκίτορ είναι ένα υλικό το οποίο βγαίνει και σε μαύρη απόχρωση αλλά και σε μία χρωματιζόμενη, οπότε μπορείτε να φτιάξετε οποιαδήποτε απόχρωση θέλετε, ή την αύρη, ή την μπλε, ή οποιαδήποτε άλλη. Και βλέπω ότι στην αγορά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το έχουν βάλει στην γκάμα των υπηρεσιών που προσφέρουν και πρέπει να το κάνετε κι εσείς, αν δεν το κάνετε ήδη. Υπάρχουν υλικά, υπάρχουν τεχνικές, αρκεί να το έχετε κι εσείς και να το προσφέρετε. Διότι από μόνο του δεν έχετε τίποτα, όπως όλα στη ζωή. Πρέπει να είμαστε και καλοί πολιτές. Αυτό είναι κάτι το οποίο το λέω και τονίζω. Για να είμαστε επιτυχημένοι χρειάζεται να είμαστε και πολιτές. Πουλάμε υπηρεσία, δεν πουλάμε προϊόν. Βεβαίως. Και το προϊόν είναι κάτι που μπορούμε να πουλήσουμε. Έχουμε αναφέρει ήδη 6 τρόπους, αλλά σας είπα ότι όταν προετοιμαζόμουν για αυτό το σεμινάριο, webinar, σκεφτόμουν ποιοι είναι οι τρόποι που μπορούμε να αυξήσουμε το τζίρο στην επιχείρηση. Τι μπορούμε να κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε. Και σκέφτηκα ότι γιατί ένα βαθείο δεν μπορεί να κάνει συμπληρωματικά, εκτός από την πώληση υπηρεσίας και πώληση συμπληρωματικών προϊόντων ή αξεσουάρ αυτοκινήτων.
Πρακτικά είναι πολύ εύκολο, ο λογιστής μπορεί απλά να προσθέσει στο CAD ότι κάνετε και εμπόριο. Έτσι. Υπάρχουν κάποιες ίσως διαδικασίες που πρέπει να μιλήσετε με τον λογιστή σας και να το ρωτήσετε αν χρειάζεται ταμιακή μηχανή ή κάτι τέτοιο. Αλλά και πάλι το έξοδο δεν είναι μεγάλο, είναι ελάχιστο, αλλά γιατί να μην το κάνετε. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα, επειδή ταξιδεύω πολύ συχνά και αφήνω το αυτοκίνητο σε ένα συγκεκριμένο πάρκινγκ κοντά στο αεροδρόμιο. Εδώ και πολλά χρόνια. Το πάρκινγκ αυτό, το οποίο στην πραγματικότητα απλά χώρο πλάι, δηλαδή είναι πάρκινγκ, έχει ένα πάρα πολύ ωραίο σταντάκι με αξεσουάρ αυτοκινήτου, με κάποιες αληθές περιποιήσεις, αρωματικά, κάποιους γυαλοκαθαριστήρες, πολύ μαζεμένη γκάμα και πουλάει. Γιατί έρχεται κόσμος, όπως και σε εσάς στο μαγαζί έρχεται κόσμος, έρχεται άνθρωπος για να βάψει. Και στα μάτια του ανθρώπου είστε επαγγελματίες, ο οποίος γνωρίζει από αυτοκίνητο γενικά. Πολύ εύκολα μπορείτε να κάνετε ένα σταντάκι, το οποίο αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να προσέχουμε να είναι μελετημένο, γιατί δεν είναι να βάλουμε ό,τι να είναι, να έχει καλή σχέση τιμής ποιότητας και να έχει μια ωραία εμφάνιση, να είναι πάντα πεντακάθαρο, γιατί έχω δει κάποιες περιπτώσεις όταν σε ένα γραφείο έχει βάλει κάποιο σταντάκι από κάποια εταιρεία και είναι σκονισμένα, δεν είναι καθαρά, είναι κάπως παρατημένα σε μια γωνία. Σίγουρα αυτό δεν θα βοηθήσει. Εάν όμως το προσέχουμε, είναι πολύ εύκολο. Όταν έχετε ένα αυτοκίνητο, έχετε τελειώσει πριν την παράδοση, μπορείτε. Υπάρχουν πολλές τεχνικές πωλήσεων προϊόντων. Το ξέρετε, είναι ένα θέμα για ξεχωριστό webinar, ίσως πολλών ωρών. Μπορείτε πάντα, εγώ το συμβουλεύω, ξέρετε, η όσφρηση είναι η πιο δυνατή από ακοή, από οποιοδήποτε άλλο feeling που διαθέτει άνθρωπος. Δηλαδή είναι το τελευταίο που θα μας μείνει είναι η όσφρηση. Όχι αυτό που είδαμε, όχι αυτό που ακούσαμε. Και ξέρετε, πάρα πολλά βαθία και το συμβολεύω στους όρους πριν παραδώσουν αυτοκίνητο να ψεκάσουν με κάποιο ωραίο ουδέτερο αρωματικό και η ευχάριστη αίσθηση όταν μπαίνει ένας άνθρωπος στο αυτοκίνητο όταν το έχει παραλάβει από ένα βαθείο και αυτή η ωραία μυρωδιά θα του μείνει. Δεν θα του μείνει ακόμα και αυτό που κάνατε φανταστική δουλειά και αυτοκίνητο είναι καθαρό κτλ. Αλλά η ωραία μυρωδιά θα του μείνει. Οπότε πολλοί το κάνουν μερικές ψεκασίες με ένα άρωμα. Παραδείγματος χάρη, εμείς εταιρεία είμαστε αντιπρόσωποι της Chemical Guys. Η Chemical Guys διαθέτει πάρα πολύ ωραία άρωματα. 2-3 ψεκασίες. Α, ωραίο άρωμα, σου πει ο πελάτης. Αν θέλεις, μπορώ να σου το πουλήσω. Το έχω. Γυαλοκαθαριστήρες, ξαναλέω. Υλικά για διάλυσμα λαστικών. Οτιδήποτε, ένα quick detailer, ένα γρήγορο κυρί, πανάκι μικροϊνών για καθαρισμό. Αυτά μπορείτε να τα πουλάτε. Ο πελάτης είναι ήδη στο μαγαζί σας. Για άλλο, για βαφή, για επισκευή του αυτοκινήτου. Αλλά είναι αυτό το συμπληρωματικό. Παρατηρήστε πόσες φορές έχετε πάει σε κάποιο χώρο για μία υπηρεσία και σας πουλάνε κάτι άλλο. Σινεμά. Ξέρετε πόσο μεγάλο έσοδο είναι για τους κινηματογράφους όταν πουλάνε συμπληρωματική υπηρεσία. Είτε αναψυκτικό, νερό. Υπάρχουν πάρα πολλές επιχειρήσεις που πουλάνε υπηρεσία όπως είμαστε σε ένα σύγχρονο φαλογραφείο που βάζουν και παρεμφερεί συμπληρωματικά προϊόντα, φυσικά προϊόντα, στο χώρο τους
και καταφέρνουν να αυξήσουν πάρα πολύ το τζίρο της επιχείρησης γενικά. Οπότε, εάν εσείς σκεφτείτε, μπορούμε πάντα να βοηθήσουμε και στην γάμα προϊόντων και απλά με συμβουλή. Μπορείτε να πουλάτε και προϊόντα. Σίγουρα πρέπει να αλλάξετε λίγο νοοτροπία. Δεν είμαι μόνο επιχειρηματίας άνθρωπος που βάφει αυτοκίνητο. Μπορώ να κάνω πολλά περισσότερα. Και αυτά τα περισσότερα είναι και εμπορεύματα. Δεν είναι ανάγκη απλά μια συμβουλευτική υπηρεσία. Λοιπόν, οπότε μία ανακεφαλαίωση. Σε ένα βαθύρο μπορούμε και πρέπει να σκεφτόμαστε και εκτός των comfort zone, όπως λέμε εμείς στα αγγλικά. Αυτό κάνω και δεν κάνω βήμα αριστερά-δεξιά. Αυτό ξέρω να κάνω. Στην πραγματικότητα μπορείτε να πουλήσετε πολύ, πολύ περισσότερες υπηρεσίες και υπηρεσίες οι οποίες είναι χρήσιμες για τον πελάτη. Κοιτάξτε να δείτε, αυτά που αναφέραμε σήμερα δεν είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να φορτώσουμε και χωρίς να το έχει ανάγκη. Δεν θα εννοείται, δεν θα ζητήσουμε και δεν θα πούμε σε έναν πελάτη που χρειάζεσαι να περάσουμε πίσω ενώ το αυτοκίνητο δεν έχει κάτι. Μιλάμε για χρήσιμη υπηρεσία, υπηρεσία η οποία θα είναι κερδοφόρα για σας και πολύ χρήσιμη για τον πελάτη. Και όταν εμείς προωθήσουμε κάτι χρήσιμο στον πελάτη, ξαναλέω, γίνεται πρεσβευτής μας. Θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα μας φέρει και άλλο κόσμο. Ένας ευχαριστημένος πελάτης, ξανά τα στατιστικά που κυκλοφορούν, θα πει τουλάχιστον στους τρεις φίλους, συγγενείς, γνωστούς για κάτι θετικό που έχει, που έχει μια επιχείρηση. Βεβαίως, εδώ πρέπει να ξέρουμε ότι ένας δυσαρεστημένος πελάτης μπορεί να πει έως και τους 10 μη πας εκεί, δεν κάνει καλή δουλειά. Οπότε σίγουρα το παν όποια υπηρεσία θα διαλέξετε να προωθήσετε στο μαγαζί σας να είναι σωστή, να είναι τίμια και με λεφτά τα οποία, χρήματα τα οποία θα καλύπτουν και τις ανάγκες δικές σας, αλλά να είναι και δίκαια τιμή και για τον πελάτη. Αυτό από σήμερα, αυτό για σήμερα από μένα. Θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε κάποια ερώτηση, γιατί πάντα αφήνω χρόνο για να κάνουμε μισό λεπτάκι, για να κάνουμε ερωτήσεις. Οπότε μπορείτε να το στείλετε στο chat. Βλέπω ήδη μία ερώτηση. Καλημέρα. Λόγω του ότι παρουσιάζουν πολλά προβλήματα παρμπρίς. Αν δεν είσαι προσεκτικός με αποτέλεσμα και έχεις γκρίνια από τον πελάτη στο μέλλον, η αποκόλληση παρμπρίς από λάθος προετοιμασία, πολλοί είναι αυτοί που έχουν σταματήσει να το κάνουν, γιατί δεν έχουν την εμπειρία. Κοιτάξτε να δείτε, σε οτιδήποτε σήμερα έχουμε πει, εννοείται ότι χρειάζεται σωστή δουλειά. Αυτή τη στιγμή, όπως στην ερώτηση, η μη σωστή τοποθέτηση παρμπρίς γίνεται και πολύ συχνά από τους υποτίθεται εξειδικευμένους ανθρώπους. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί ένας φανοποιός φανοβαφρέας να το κάνει σωστά. Χρειάζεται σωστό υλικό. Τονίσω ότι υπάρχουν πλέον και παρμπριζόπουλες που δεν απαιτούν ούτε καν το αστάρι. Εμείς στην εταιρεία πολύ σύντομα θα έχουμε μια κόλλα παρμπρίζ η οποία δεν απαιτεί καν αστάρι και πρέπει να είναι ένα υλικό το οποίο είναι πιστοποιημένο, ένα υλικό το οποίο δεν είναι δοκιμασμένο, να μην είναι στην αγορά
να μην δοκιμάσετε κάτι το οποίο δεν είναι στην αγορά για χρόνια. Αλλά όπως όλες δουλειές, χρειάζεται μια σωστή προσέγγιση. Αν χρειαστεί κάποια επιπλέον εκπαίδευση, πιστεύω ότι αυτοί που δεν πετύχαν απλά δεν ασχοληθήκαν σωστά. Διότι αυτό που χρειάζεται είναι μια εξάσκηση, χρειάζεται μια προσοχή, τίποτα άλλο. Όχι ότι δεν γίνεται, γίνεται. Κάποια άλλη ερώτηση? Προς το παρόν δεν υπάρχει. Θέλω να τονίσω ότι οι τρόποι επικοινωνίας μαζί είναι αρκετοί. Θα χαρούμε πάρα πολύ αν εσείς θα μας στείλετε, θα μας πάρετε τηλέφωνο, θα μας στείλετε ένα μήνυμα στο Messenger, στο Facebook, είτε είναι στο Instagram. Μπείτε, σας παρακαλώ, στο κανάλι του YouTube, slash AlexportTV, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται εδώ θα γράψει AlexportTV με δύο tab. Όλα τα webinar που κάνουμε μετά ανεβαίνουν και στο κανάλι μας στο YouTube, εκεί μπορείτε να βρείτε οπότε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα. Εάν κάποιος συνάδελφός σας δεν μπόρεσε να μπει, ξαναλέω, Δευτέρα, Τρίτη θα ανέβει το βίντεο και στο κανάλι μας στο YouTube και μπορείτε να το παρακολουθήσετε ξεχωριστά, ανά πάσα στιγμή. Οποιαδήποτε ερώτηση, απορία, όλη η ομάδα μας είναι ανοιχτή. Γι' αυτό και θέλουμε να έχουμε την επικοινωνία. Δεν είμαστε απλά μια εταιρεία που πουλάει προϊόντα. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε να γίνονται πιο σωστές επιχειρήσεις. Διότι, ξαναλέω, γραφείο είναι επιχείρηση. Δεν είναι απλά ένα γραφείο. Ο άνθρωπος που είναι ιδιοκτήτης ενός γραφείου δεν είναι απλά ένας γραφέας. Πρέπει να είναι επιχειρηματίας, ο οποίος έχει επιχειρηματική σκέψη και σε αυτό θέλουμε να βοηθήσουμε. Νιώθουμε χρέος να το κάνουμε. Από τη στιγμή που δεν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο που βρήκατε την Κυριακή πρωί. Μείνετε συντονισμένοι, θα έχουμε και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα. Και πάλι ευχαριστώ από μένα και καλό υπόλοιπο Κυριακής.